Προσοχή σας, ομιλεί ο σκηνοθέτης, συντελεστέ εις τας θέσεις των. Φορέστε όλοι τις μάσκες σας. Self-Gain σε 3. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών, επιμεσαίων κυμάτων, συχνότητος 728 χιλιοκύκλων ανά δευτερόλεπτον, ημίκους 412 μέτρων. Στις 10:30 κάθε Παρασκευή πρωί και για μισή ώρα περίπου, το στούντιο θα μετατρέπεται σε σαλόνι ενός τυπικού ρετυρέ πολυκατοικίας της δεκαετίας του 60 στην κοσμοπολίτικη πλατεία Κολιάτσου. Εκεί που ο κύριος Τσιλιβίκης Μπεϊζάνης θα στέψει κάποτε βασίλισσα την Ελένη, σύμφωνα με το ασπρόμαυρο ελληνικό κινηματογράφο. Το ρετυρέ δεν είναι μόνο του, έρχεται με συσκευή pick-up και ραδιοφώνου δίπλα στο μοντέρνο σουηδικό έπιπλο μπαρ, με συσκευή τηλεφώνου και με οικιακή υπηρέτρια βοηθό. Για μισή περίπου ώρα κάθε Παρασκευή πρωί, όσο θα διαβάζετε το χρονικό του μυστικού σεναρίου του ελληνικού κινηματογράφου, το ραδιοπικάπ θα ανοίγει μόνο του, σαν στοιχειωμένο. Και η φωνή της DJ Noir θα προλογίζει σπάνια τραγούδια μιας άλλης εποχής, πριν τη μοντέρνα δεκαετία του πυράβλου. Είμαι η Noir, καλημέρα. Έχουμε και κάποια ιστορία πίσω από τα κομμάτια που μας παίζεις ή όχι? Πάντα υπάρχει ιστορία πίσω από κάθε κομμάτι, αλλά... Ενώ σε ανύποπτο χρόνο, το δελτίο θα διακόπτει το dream της κομψής τηλεφωνικής συσκευής από Βεραμάν Βαγγελίτη. Θα είναι ο Δημήτρης Μανιάτης που θα κάνει ζωντανή δημοσιογραφική ανταπόκριση από μικρά και μεγάλα γεγονότα της δεκαετίας του 60. Ναι. Σελεστιάλ, καλημέρα. Καλημέρα, ναι. Δημήτρης Μανιάτης εδώ από εφημερίδα Ελευθερία. Καλημέρα σε όλους, φίλοι και φίλες. Εδώ στον τηλεφωνικό θάλαμο της Οδού Σταδίου, το γνωστό, που ξεκλέβω πάντα λίγο χρόνο πριν ανέβω στα ένδοξα γραφεία του εντύπου μας, να σου μεταφέρω έτσι με ένα γρήγορο και πυκνό τρόπο, και έχουμε μια συγκλονιστική εξέλιξη στα κοσμικά, αγαπημένη Σελεστιάλ. Mercedes 220, το καινούριο αυτοκίνητο που παρήγγειλε ο Πάνος Γαβαλάς και θα παραλάβει αυτές τις μέρες. Κατά τη διάρκεια του δελτίου, και πάλι σε ανύποπτο χρόνο, θα πετάγεται ραπανάκι στην κουβέντα μας σαν την παγώνα η Λουκία Ρίζου Παπιώτη, πότε ως υπηρέτρια της κυρίας Κοκοβίκου και πότε ως δεσποινής διευθυντής, που θα χτυπάει το κουδούνι της εξώπορτας, μεταφέροντάς μας έτσι την αντίληψη του μέσου κοινού της δεκαετίας του 60 για τα φανερά σενάρια του ελληνικού κινηματογράφου. Και τα μεγάφωνα 24 ώρες το 24ωρο να τσιρίζουν το ίδιο τραγούδι. Ως και γράμματα μου στείλανε ανώνυμα, από εδώ και πέρα όμως κάτσε φρόνιμο. Η κομψή τηλεφωνική συσκευή από Βεραμάν Βαγγελίτη όμως θα χτυπήσει και για άλλο λόγο. Θα είναι ο Γιώργος Αθανασόπουλος, ο Στόνης Μολυβάτος, καλλιτεχνικός ατζέντης με γραφείο στο κέντρο της Αθήνας του 60, που θα καλεί για να υποστηρίξει πελάτες του, όπως ο ηθοποιός Μιχάλης Νικολινάκος. Κύριε Ντουζόμου, καλημέρα. Ναι, κύριε Ντουζόμου, όχι, να σας εξηγήσω, κύριε Ντουζόμου. Αφήστε με να σας εξηγήσω. Ο γιος σας είναι λαμπρός ηθοποιός και έχει μέλλον μπροστά του, πολύ μέλλον. Τον έμπλεξα. Ποιος τον έμπλεξε? Όχι, κύριε Ντουζόμου, όχι, αισθανθείτε. Τι πάτε να κάνετε? Τόνι Μολυβάτος εδώ, κυρία Σελεστιάλ μας, διευθυντής του Diamonds and Pearls, του μεγαλύτερου καλλιτεχνικού γραφείου των Αθηνών. Για τους φιλτάτους ακροατάς του προγραμματός σας που δεν γνωρίζουν, να αναφέρω πως βρισκόμαστε Βεραντζέρου και 3 Σεπτεμβρίου, πάνω ακριβώς από τα γραφεία του Παναθηναϊκού στη Δέσμη και Φλόρου. Εκπληκτικό! Ετοιμαστείτε για σήμα έναρξη δελτίου. Ποιος είναι επιτέλους αυτός ο Τέλης Στεφανής? Ποτέ άλλοτε ο ελληνικός κινηματογράφος δεν βρέθηκε τόσο κοντά στον κίνδυνο. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα. Θα περάσει μισή ώρα με την ελαφρά ορχήστρα του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας και τον Τέλη Στεφανή. Καλά, εσύ πεις, Τέλης Στεφανής. Εσύ Τέλης Στεφανής, μάλιστα, τι δουλειά κάνεις?
Είναι ο Τέλης Στεφανής. Καλά, σαν να μου λες τώρα Λόι Τριεστίνο. Όχι εντύπωση κάνει σε σας το Λόι Τριεστίνο, αλλά τόσο εντύπωση και περισσότερη κάνει ο Τέλης Στεφανής, εκείνους που καταλαβαίνουν λιγάκι από μουσική και από τέχνη. Καλά, καλά. Όχι, αλλά οι καλοί τρόποι έτσι λένε. Δηλαδή, τι λένε οι καλοί τρόποι, τι λένε. Να μας κάνει νταούλ το κεφάλι ο Στεφανής επειδή χτες... Μπαμπά, που να στα λέω. Τι. Ο Τέλης Στεφανής. Σου είπα, αρκετά πια με αυτό τον κύριο Στεφανή. Άκουσε δεν να δεις. Μα τι να ακούσω. Ο Στεφανής δεν είναι ο Στεφανής. Τι κακό μας βρήκε πια με αυτό το Στεφανή, είτε είναι Στεφανής είτε δεν είναι Στεφανής. Άλλο του είπαν, εδώ πρόκειται περί χάους. Θα περάσει μισή ώρα με την ελαφρά ορχήστρα του Εθνικού Ιδρύματος Ραδιοφωνίας και τον Τέλη Στεφανή. Βάλτε μιγάκια στον ήχο. Για πάμε. Ξεκινώντας κανείς να ασχοληθεί με τον μεταπολεμικό κινηματογράφο στην Ελλάδα του 50 και 60, αργά ή γρήγορα θα ανακαλύψει ότι η ελληνική διανόηση από πολύ νωρίς τον τοποθέτησε στο περιθώριο σαν άξιο λόγο, ρηχό και συντηρητικό. Σε πολλές περιπτώσεις ισχύει. Όμως αργότερα, όταν ο νέος πλέον ελληνικός κινηματογράφος, ο άξιος λόγου, ο βαθύς και επαναστατικός, ο κινηματογράφος των μεγάλων στοχαστών, ο κινηματογράφος όχι των σκηνοθετών, αλλά των δημιουργών, παρακαλώ. Ρέντε, επιθυμίσέ μου, ποιος είναι αυτός ο Θόδωρος Αγγελόπουλος που θέλει το Μαστρογιάννη να παίξει σε ταινία του? Ποιος? Αυτός που έκανε ταινία με τους Φόρμινγκς και έχασε τα νεγκατίβ. Κύριε Μολυβάτε μου, εσείς είστε? Ναι, κυρία Σελευτιάλ μου, ο πελάτης μου, αυτός ο λαμπρός ηθοποιός, ο Μιχάλης ο Νικολινάκος, που δοξάστηκε στο Πανελλήνιο και κάνει το κοινό να παραλυρεί με τις αστυνομικές. Μα διαβάζω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη, κυρία Σελευτιάλ μου. Διαφορετικό. Σέλη συνέχισε από τη φράση όμως αργότερα, όταν ο νέος πλέον ελληνικός κινηματογράφος θα φτάσει στα όρια του προς τα τέλη του 80, οι Έλληνες κριτικοί ξαφνικά θα ανακαλύψουν κρυμμένες μέχρι τότε αρετές του εμπορικού ασπρόμαυρου αφηγηματικού κινηματογράφου. Τα τελευταία χρόνια μάλιστα παρατηρείται μια έξαρση μεταμοντέρνας νοσταλγίας που συχνά αγγίζει τα όρια της νεκροφιλίας σχετικά με τον παλιό καλό ελληνικό κινηματογράφο, όπως έχει επικρατήσει η έκφραση. Προσωπική αφιέρωση σκηνοθέτου προς hipsters. Ένα τόσο δω μικρό κλαρίνο. Επιτόπου να στοχώσω στο μικρό σου κολαρίνο. Και όταν κλάνεις να σφυρίζεις μια μελωδία χαρά. Τους μεγάλους κομικούς και τους τραγικούς ηθοποιούς που δεν θα ξαναβγούν, την όμορφη ωραία εποχή που όλα ήταν αγνά και τίμια και φυσικά τα όμορφα λαϊκά τραγούδια, κυρίως στον κινηματογράφο του 60, την εποχή δηλαδή που οι μυστικοί σεναριογράφοι του ποιος είναι επιτέλους αυτός ο Τέλης Στεφανής μαζεύτηκαν για να γράψουν το δικό του σενάριο. Με τα παραστρατήματα και την ψηλή σου πίτη, έτσι βρε με κατάντησες και τα βαγγίκια λύτη. Έτσι βρε με κατάντησες και τα βατζίκια λύτη. Είναι όμως γνωστό ότι ήδη από τη δεκαετία του 50 η Ακαδημία Αθηνών και άλλα επίσημα ιδρύματα είχαν εκδώσει καταδικαστικό ψήφισμα στο ρεπέτικο και λαϊκό τραγούδι, θεωρώντας το ανάξιο να ενταχθεί στην ελληνική παράδοση λόγω της κακόφημης και περιθωριακής του προέλευσης. Η αστική ελίτ προτιμάει τη τζάζ,
χωρίς ίσως να γνωρίζει ότι εκείνη γεννήθηκε σε κακόφημα μαγαζιά του Αμερικάνικου Νότου. Μάλιστα, συχνά λέγεται πως η πρώτη jazz μελωδία που ακούστηκε ποτέ ήταν από τα χέρια ενός νταβατζή με ταλέντο στη μουσική. Εκεντρικός και αλαζονικός ο Τζέλι Ρολ Μόρτον, όμως απίστευτα ταλαντούχος, ο άνθρωπος που ισχυριζόταν ότι η jazz ήταν δικό του δημιούργημα. The more I want it, see, I paid you Dr. Jazz in my dream. Well, I'm trouble, foul and beats, these guys that get me fixed. I'm gonna send you Dr. Jazz. Την ίδια τύχη με το λαϊκό τραγούδι θα έχει και ο ελληνικός κινηματογράφος του 50 και 60, αφού η πολιτεία θα τον απαξιώσει μέσω της λογοκρισίας, της νομοθεσίας και της άρνησης οικονομικής και εκπαιδευτικής στήριξης. Ναι. Αγαπημένη Σελεστιάλ, καλημέρα. Να καλημερίσω και τους φίλους του Amadji Radio. Δημήτρης Μανιάτης από εφημερίδα Ελευθερία του λαμπρού μας εκδότη Πάνου Κόκα. Βρίσκομαι στην οδό Βουκουρεστίου. Μόλις σε συναντήθη με αυτό τον κρετίνο, τον νέο ηθοποιό Μιχάλη Νικολινάκο, πήγαινε στα γυρίσματα μιας, κατά τη γνώμη μου, άθλιας, γελίας και εντελώς ελευθερολαϊκής ταινίας με τον τίτλο «Ο άνθρωπος του τρένου». Η απαξίωση δεν εμπόδισε τη μαζική παραγωγή των δύο αυτών ειδών, του λαϊκού τραγουδιού και του εμπορικού κινηματογράφου. Το κοινό των ελληνικών ταινιών, αμέσως μετά τον πόλεμο και μέχρι τα τέλη του 60, κατανάλωνε μανιωδώς ταινίες που έφτασαν να γυρίζονται κατά εκατοντάδες κάθε χρόνο. Το ίδιο και τα λαϊκά τραγούδια, που αμέσως μετά τον πόλεμο άρχισαν να κατακλείζουν την αγορά. Τη δεκαετία του 50, οι κωμωδίες στον ελληνικό κινηματογράφο κάνουν θράψη. Φαίνεται πως το κοινό των μεσαίων και χαμηλών στρωμάτων είχαν ανάγκη το γέλιο για να ξεπεράσει τις πληγές που άφησε ο πόλεμος, η κατοχή και φυσικά ο εμφύλιος. Αυτή η κυρία Νίκη κάθε φορά που έρχεται για καφέ στην κυρά μου διηγείται τόσο ωραίες ιστορίες που δεν θέλω να γυρίσω πίσω στην κουζίνα μου. Όπως ας πούμε αυτή που μας είπε προχτές. Και μου έρχεται στο νου μου ο Κατράκης. Ο Μάνος Κατράκης, ο μεγάλος μου συνάδελφος και δάσκαλος και εραστής. Για τη φωνή του και για τα κανιά του, για την αντοχή του και για το πείσμα του. Ναι, ήταν εξορία στη Μακρόνισσο, στον Αϊστράτη. Ζούσε σε σκηνές που τις έπαιρνε κάθε τόσο δυνατός αέρας του νησιού. Κουβαλούσε άσκοπα πέτρες από τη μια άκρη της πλαγιάς ως την άλλη. Μετά έπρεπε να τις φέρει πάλι πίσω. Ώρες αυτή η δουλειά. Και τα μεγάφωνα 24 ώρες το 24ωρο να τσιρίζουν το ίδιο τραγούδι. Ως και γράμματα μου στείλανε ανώνυμα. Από εδώ και πέρα όμως κάτσε φρόνημα. Αν και ο Βαμβακάρης, ο βασιλιάς του προπολεμικού ρεμπέτικου, βρέθηκε μετά τον πόλεμο να ζυδιανεύει στον Πειραιά και τα δυτικά βαλσάκια μαζί με τις καντάδες εξακολουθούσαν να αποτελούν την αξιοπρεπή διασκέδαση των πόλεων, το λαϊκό τραγούδι άρχισε να βγαίνει από το περιθώριο. Οι ταβέρνες με μουσική έδιναν αργά και σταθερά τη θέση τους στα πρώτα μπουζουξίδικα.
Κυρία Σελεστιάλ μου, είπε ο κόσμος, δεν ξέρεις από πού να φυλαχτείς και ποιον να προστατέψεις. Θα ξεχάσω εγώ τι έπαθε τα ειδόνια μας. Η Στέλλα Μπέλα, ένα κορίτσι σαν τα κρύα τα νερά τα κρίσταλα, με φωνή από εδώ μέχρι την Κυψέλη, με τα πιάνα της, με τα οδεία της, με τα γαλλικά της, και να την έχουμε ποντισιόν σε οντισιόν, και τελικά τη βάλα να κάνει πρίμα σιγόντα και δεύτερες φωνές στην Κικίτσα την Παπαδοπούλου. Πια στην Κικίτσα την Παπαδοπούλου. Δεν είμαι Ρουφιάνος, αλλά η αλήθεια να λέγεται. Οι παλιοί ρεμπέτες, όπως ο Παπαϊωάννου και η νεότερη γενιά μουσικών που τους ακολουθούν, φαίνεται να αποδέχονται τη νέα πραγματικότητα και προετοιμάζονται να εμφανιστούν μπροστά σε ένα πιο φιλήσυχο κοινό, εξυγχρονίζοντας την εικόνα τους, χωρίς βέβαια να ξεχνούν τους παλιούς τους κώδικες. Και να πω ότι σύμφωνα με το ρεπορτάζ που έχουμε και από τα δημοσιογραφικά γραφεία και από πηγέ ευρύτερα της πέριξης της πλατείας Κολονακίου Βιντε, οφείλω να πω ότι είχαμε ένα πάρα πολύ τρομερό, ζωφερό, άθλιο γεγονός που σημαδεύει τις καλλιτεχνικές σελίδες των Αθηνών, σε καμία περίπτωση δεν αποτελεί πρότυπο για την νεολαία και πραγματικά απορώ και με τον Μίκη Θοδωράκη και με τον Μάνο Χατζηδάκη πώς επέτρεψαν να συμβεί αυτό που θα σας περιγράψω αμέσως τώρα, το οποίο βεβαίως διαστραβρώνεται από μια σειρά πηγών που έτσι κι αλλιώς αποτελούν τεκμήριο αλήθειας για αυτό που λέμε κοσμικό ρεπορτάζ, καλλιτεχνικό ρεπορτάζ, αλλά αν θέλετε επί της ουσίας πολιτικό ρεπορτάζ. Κατά την εκπνοή του έργου Οδός Ονείρων του Μάνου Χατζηδάκη, ο Μάνος Χατζηδάκης απεφάσισε στην τελευταία παράσταση να μην παραστεί στο θέατρο Μετροπόλιταν. Την ίδια ακριβώς κίνηση επέλεξε να κάνει και ο Νεοσβηρνιέτη, αμφιλεγόμενος μουσικός συνθέτης κατά τη γνώμη μου, και οφείλω να το πω, Μίκη Θοδωράκη, για τη δική του παράσταση για την όμορφη πόλη. Οδός Ονείρων, Χατζηδάκης, όμορφη πόλη, Μίκης Θοδωράκης, και στις τελευταίες παραστάσεις και των δύο δεν παρέστησαν οι δυο τους, με αποτέλεσμα το παρακάτω συμβάν που θα περιγράψω, το οποίο νομίζω έρχεται να αποτυπώσει ένα κλίμα τετιμποϊσμού, αναρχίας και δυστυχώς προλογίζει μια σειρά ταραχωδών διαδικασιών και διεργασιών που θα έχουμε στην πόλη μας. Το περιθεωριακό παρελθόν τους αντιμετωπίζεται συχνά με δέος. Είναι οι φίρμες του νέου λαϊκού τραγουδιού. Πηγαίναμε και στο καφενείο του Βυζούρη στον Άγιο Παντελεήμονα και παίζαμε μπιλιάρδο και σε ένα ουζερί καμιά φορά στην οδό Χαλκοκονδύλη χαμηλά. Θα ήμουν τακτικός η Σωτηρία Μπέλου. Την ξέραμε, την εκτιμούσαμε τη φωνή. Παρατηρούσαμε κάθε κίνησή της. Ελπίζαμε σε κάποιο τραγούδι. Με φάγαμε. Ένα βραδάκι έσπασε ο πάγος. Έγειρε λίγο μάκικα η Σωτηρία από την καρέκλα της προς το μέρος μου. Λίγο πιο πέρα μένω. Στο ξενοδοχείο της 3ης Σεπτεμβρίου στη γωνία. Στο κτίριο το Στρογγυλό. Σε περιμένω. Να ενοχληθώ. Να θυμώσω. Το ήξερα. Αυτή ήταν η δουλειά της. Να τραγουδάει και να απολαμβάνει όμορφα κορίτσια. Και εγώ μπερδευόμουν μέσα στα πόδια της. Ευχαριστώ, είναι αργά. Με περιμένει η θεία μου. Θα ανησυχήσει. Και δεν έλεγα ψέματα. Η Σωτηρία δεν έλαβε σοβαρά υπόψη της τη δικαιολογία μου. Μου είπε, άντε έλα, θα πω να βάλουν καθαρά σεντόνια. Και έφυγε, αφού χαιρέτησε με ένα σκέτο γεια όλες τις παρέες. Είχαμε να το λέμε. Μέρες ολόκληρες το συζητούσαμε το θέμα. Καθώς ο πάτησα καηρεύει τα μαλάκια σου, τα χείλη μου τα σμίγουν στα χειλάκια σου. Μοιραία, το λαϊκό τραγούδι και το σινεμά θα περπατήσουν μαζί στη νέα εποχή. Έτσι, το αξίωμα που λέει πως το περιεχόμενο ενός μέσου είναι πάντα ένα άλλο μέσο, φαίνεται να βρει και άμεση εφαρμογή όταν το νεορεμπέτικο ή λαϊκό τραγούδι συμμάχισε με τον ελληνικό κινηματογράφο του 60 και τον χρησιμοποίησε για να προβληθεί και να ξεφύγει από το περιθώριο, και ο ελληνικός κινηματογράφος το χρησιμοποίησε με τη σειρά του για να γεμίσει ώρες ατέλειωτες με σκηνές από λαϊκές φίρμες να τραγουδούν κάποια νέα τους επιτυχία σε κάποιο μπουζουξίδικο, όπου οι ήρωες πάντα πάνε για να διασκεδάσουν, κόβοντας συνήθως την υπόθεση του έργου στη μέση. Εμπρός. Κατά το τέλος της παράστασης Όμορφη πόλη του Μίκη Θοδωράκη στο Θέατρο Πάρκ, ο γνωστός μουσικοσυνθέτη λοιπόν δεν παρέστην εκεί, με αποτέλεσμα ο Γρηγόρη Πυθικότσι και ο Γιώργος Ζαμπέτα. Αν τον θυμάστε τον Γιώργο Ζαμπέτα, τον γνωστό εγαλεώτη
γέννημα Θρέμα Κολονιώτη, αλλά εγαλαιώτη πολιτογραφημένο μουσικό συνθέτη, ανέβηκαν εις το πάλκον και αντί να επιδηθούν εις τα γνωστά ελαφρολαϊκά άσματα του μουσικοσυνθέτη Μίκη Θοδωράκη, ξεκίνησαν, επεδόθησαν και έπαιξαν δια όλο το βράδυ μπροστά και το τονίζω, σε ένα κατάμεστο πάρκ, τραγούδια που παρότριναν την νεολαία εις την χρήση της Ινδικής Κανάβεως. Πράγμα το οποίο συντάραξε, ταρακούνησε όλους τους κοσμικούς κύκλους, πράγμα το οποίο ακόμα συζητιέται στις καφετέριες, στα καφενεία και στη μοντέρνα ζαχαροπλαστεία των Αθηνών, και πράγμα το οποίο οφείλω να καταδικάσω από τη δική σου εκπομπή, αγαπημένη Σελεστιάλ, και με αυτό ακριβώς να κλείσω και τη δική μου ανταπόκριση. Αυτή η ιστορία συνέβη σε ένα κουτούκι στο Εγάλεο. Ευτυχία Παπαγιαννοπούλου, 1960. Το 1961 γυρίζεται η μικρού μήκους ταινία του Κώστα Φέρη, «Τα ματόκλαδα Σουλάμπου», που βασίζονταν στον τίτλο ενός από τα παλιά τραγούδια του Βαμβακάρη, που πρόσφατα είχαν κυκλοφορήσει σε επανεκτέλεση από τον Γρηγόρη Μπιθικότσι. Η ταινία θα λογοκριθεί και θα απογορευτεί η προβολή της λόγω παρουσίασης χασικλίδικων τραγουδιών. Μας πήγανε πλημέλημα επειδή ατάραξη, κι όμως τα μητρώα μας τα βρήκανε εντάξει. Πρώτη φορά μου τραγούδισα και πρώτη φορά κατάλαβα ότι ο τραγουδιστής κάνει μια δύσκολη δουλειά. Το χασίς δεν ήταν πια ελεύθερο, οπότε και η θεματολογία στα λαϊκά τραγούδια έπρεπε να είναι ανάλογη με την εποχή. Μου απαγόρεψαν να κλαίω και τον πόνο μου να λέω. Τα λαϊκά τραγούδια του 50 και 60 γράφτηκαν για να διασκεδάζουμε και να ξεχνιόμαστε. Για τη ζωή του στην εξορία ο Μάνος δεν μου μίλησε ποτέ. Δεν κατάλαβα ποτέ το γιατί. Μόνο μια φορά σε κάποιο ταβερνάκι τον είδα να κυτρινίζει, να σφίγγουν τα σαγόνια του και να αλλάζει η εκφρασή του. Κάποιος άρχισε να τραγουδάει το περίφημο τραγούδι «Ως και γράμματα μου στείλανε ανώνυμα». Ως και γράμματα μου στείλανε ανώνυμα. Δεν είμαι ρουφιάνος, μ' αρέσει η αλήθεια. Φέρε κορίτσι μου κανένα παγάκι να βάλω στο ουίσκι μου. Θα ξεχάσω από τι έπαθε τα ειδόνι μας. Η Στέλλα Μπέλα. Και ούτε καμαρίνι δικό της δεν είχε στα ξημερώματα, και να της κλέψουν μια βράδυ ώρα τα φορέματα και να μην έχετε να βάλει το κορίτσι να μπει στο πάλκο να τραγουδήσει, και να μάθω τελικά που αυτή τα βουλιά του Ζαμπέτα. Δεν είμαι ρουφιάνος. Η καλλιτεχνική ποιότητα πολύ συχνά δεν ήταν το ζητούμενο. Μόνο το κέρδος. Αχ, τι βγάλαμε και σήμερα. Κινηματογραφικές και δισκογραφικές εταιρείες εμφανίζονταν η μία μετά την άλλη με στόχο το γρήγορο χρήμα. Ταινίες και τραγούδια άγγιζαν συχνά τη γελιότητα, αντιγράφοντας το ένα είδος το άλλο. Το 60 συναντάμε ολόκληρα κινηματογραφικά σενάρια σε δίλεπτα τραγούδια, και οι 5-10 στίχοι δίλεπτων λαϊκών τραγουδιών είναι αρκετές φορές όλο και όλο το σενάριο στις ασπρόμαυρες ελληνικές ταινίες, στην προσπάθειά τους να απεικονίσουν μια Αθήνα Μητρόπολη, μια σύγχρονη Ελλάδα που προσπαθεί να ισορροπήσει μεταξύ Δύσης και Ανατολής, με τον απλό λαό πάντα να επιλέγει το μπουζούκι και το πλούσιο αριστοκρατικό κολονάκι, πάντα τα night club με τα μάμπο και τη μουσική jazz. 20 χρόνια ταξίδι στην πιάτσα που αράζω, είδαν πολλά τα μάτια μου που να σας τα ραδιάζω. Πέρασα χιόνια και βροχές, πέρασα τόσες μπόρες, πάντα στο πεζοδρόμιο παίρνω όλες τις ώρες. Όποιος κι αν μπει μες στο τάξι φέρομαστε εντάξει, μα κόσμος μας κατάταξε στην τελευταία τάξη. Λέει η καρδιά του ταξιτζή,
κι αυτή την αδικία που η μοίρα του το πέταξε μέσα στην κοινωνία. Εκτός κι αν στην πίστα στέκονταν ο Χιώτης και η Λίντα. Και τότε τα πράγματα συμβιβάζονται αρμονικά. Να πει δείγμα κομματιού με μπουζούκι και τζάζ σαξόφωνο. Τρίτη ο μήνας 13, φτωχός αλήτης και μπεκρής. Πήρε το δρόμο ο Λουκάς να πάει στο κάτω κόσμο μπας. Μπας και βρεθεί καμιά γωνιά που να έχει ο μήνας πάντα 9. Ο Χαροντάς που καρτερεί στην πόρτα εμπρός την παγερή. Σαν πάει να μπει του κρασινή πρώτα κατεβαίνε δραχμή. Απενταρός ρε Σιλουκά, πως πας στο κάτω κόσμο. Ποιος τα λέει αυτά? Ο Μανιάτης από την Μύκονο, που το μόνο που ξέρει είναι να πίνει τον καφέ του στο Βυζάντιο και να καθοδηγεί τον κόσμο. Είχε και στο ξερονίσι του Βυζάντιο. Δεν είμαστε σίγουροι αν είμαι στατική σενάριο. Σταματά να διαβάζεις. Μα εδώ λέει κι άλλα. Δεν πειράζει, την επόμενη φορά έχεις να κάνεις κάτι πιο σημαντικό. Κάνε επίσημη παρουσίαση τενεκέζου για το επόμενο δελτίο. Κυρίες και κύριοι, σύντομα το δελτίο θα διακόπτει επίσης η καμπάνα της ενορίας της Αγίας Αναλαμής. Θα είναι ο Γεώργιος Τενεκέζος στο ρόλο του Πάτερ Ιώσιπου Μησιώτα Κατουνεωτέρου, που ευάφτισε με τα ίδια του τα χέρια τη Μανδαλένα, την ξανθή κόρη από την Ίσο Αντίπαρο, για να καυτηριάσει με τον πύρινο θεόπνευστο λόγο του την απολωλή μοντέρνα εποχή του πυράβλου της δεκαετίας του 60. Έρχεται με ατμόπλιο. Έρχεται στη μοντέρνα εποχή του πυράβλου της δεκαετίας του 60, στη μοντέρνα Αθήνα του ραδιοφωνικού Τέλη Στεφανή. Ένα τελευταίο μήνυμα να μεταφέρω και στο κοινό σου, αγαπημένη Σελεστιάλ, να ειδοποιήσω αυτό τον κρετίνο, τον νέο ηθοποιό Μιχάλη Νικολινάκο, ότι ήδη έχει αθροίσει τρομακτικό χρέος από χορούς μπουρλέσκ, από εινοποσίες πολλών φυλαδιών, εις των κορυφαίων κοσμικών κέντρων που στεγάζει στο ισόγειο του θεάτρου. Παρουσίαση δελτίου Σελεστιάλ Πλάκος. Σενάριο, ραδιοσκηνοθεσία Μιχάλης Καφαντάρης. Όπα, δεν πάμε πουθενά. Απέτηση σκηνοθέτου να ακουστεί Πάνος Γαβαλάς. Την καρδιά μου πλήγωσες, με κάνες και πόνεσα, που θες αλλού να πας, αχ δεν μ' αγαπάς. Από να μου φέρνεσαι, σκέπτεσαι παράλογα, εσύ δεν μ' αγαπάς, ούτε με πονάς. Μακριά μου να φύγεις, να φύγεις, να φύγεις, δεν θέλω ξανά να σε ειδώ. Μονάχος να μείνω, να μείνω, να μείνω,
κι ας γίνω ρεμάλι σωστό. Μουσική επιμέλεια και κείμενα παρουσίασης τραγουδιών DJ Nua. Την ανταπόκριση από το 60 γράφει και παρουσιάζει ο Δημήτρης Μανιάτης. Την υπηρέτρια Παγώνα και τη δεσποινής διευθυντής γράφει και παρουσιάζει η Λουκία Ρίζου Παπιώτη. Τον καλλιτεχνικό ατζέντη Τόνι Μολιβάτο γράφει και παρουσιάζει ο Γιώργος Αθανασόπουλος. Στη ραδιοφωνική μεταφορά αποσπασμάτων του σεναρίου «Ποιος είναι επιτέλους αυτός ο Τέλης Στεφανής» ακούγονται εκκαλλιτέχνες. Έλενα Αθανασίου στο ρόλο της εκφωνήτριας. Αργυρό Μουστάκα Βρατού στο ρόλο της Μπίμπη Καρνέζη. Ανδρέας Παναγόπουλος στο ρόλο του Αχιλλέα Δωδεκάτου. Ακούγονται κείμενα από το βιβλίο της Αλίκης Γεωργούλη, από το Λένι στο Βερσάτσε, εκδόσεις Κάκτος 1995. Η διαφήμιση της Κολυνός είναι σε σύνθεση Λέων Κόκορη, από το δίσκο Σχεδόν Απόγευμα, εκδόσεις Τροχός 1992. Ποιος είναι επιτέλους αυτός ο Τέλης Στεφανής? Πληροφορίες στη σελίδα της ταινίας στο Facebook, εάν έχετε ακουστά, και στο telistephanis.blogspot.com. Κεντρικός και αλαζονικός ο Τζέλι Ρολ Μόρτον, όμως απίστευτα ταλαντούχος, ο άνθρωπος που ισχυριζόταν ότι η τζάζ ήταν δικό του δημιούργημα. Αχ, τι βγάλαμε και σήμερα.